Ώρες αναρωτιέμαι γιατί να περνάει όσα περνάει ένας άνθρωπος. Τι είδους δυσκολίες μπορεί να πέρασε ένας άνθρωπος για να βρίσκεται σε αυτό το σημείο που βρίσκεται τώρα. Βέβαια, κάποιοι άλλοι άνθρωποι όλα αυτά τα αποκαλούν συμβάντα. Ξέρεις, απλώς καταστάσεις. Δεν είναι τρελό που υπάρχει κόσμος που δεν συγκινείται. Σιγά το πράμα και τι έγινε που λένε. Δεν μπορώ κάποια πράγματα να τα περάσω έτσι. Να τα δω ως κάτι normal. Τι να πω, στο κάτω-κάτω ίσως εγώ να είμαι μελοδραματικός και κλαψόμουν. Είμαι? Δεν απαντάς. Πού να απαντήσεις, κακομοίρη μου? Εντάξει, στην τελική δεν ζητώ ψυχολογική υποστήριξη, αφού πρώτα με τον εαυτό μας πρέπει να τα συζητήσουμε και να τα λύσουμε τα θέματά μας και μετά να τα πούμε σε άλλους. Όπως είπα, είναι αυτές οι καταστάσεις. Εγώ τα ονομάζω αντοχές, επειδή επιτέλους βγήκαμε. Είναι το προσωπικό ζόρι του καθενός, όπου το ένα συμπληρώνει τ' άλλο και μας φέρνουν στο σημείο που είμαστε τώρα. Στον άνθρωπο ή καλύτερα στην περσόνα που είμαστε τώρα. Η περσόνα αυτή άρρωγε έμαθε ή θέλεις από μόνη της αυτομάτως να εμπιστεύεται? Κάποιοι πάνε με βάση την εξωτερική εμφάνιση, πίστεψέ με. Κάποιοι με την εσωτερική και αυτό είναι το σημαντικότερο. Εγώ εμπιστεύομαι με βάση το βλέμμα. Ξέρεις γιατί? Όσο βασίζεσαι στην εξωτερική εμφάνιση, άλλα τόσα μπορείς να καταλάβεις για την εσωτερική. Αλλά για να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους, δεν ξέρεις πώς θα στα φέρει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος ή το πεπρωμένο βασικά? Όλες αυτές οι καταστάσεις δεν γίνονται για κάποιο λόγο. Όλα τα βούλωστο και τα σκάσε και τι μιλάς είναι ντροπή από άτομα που πιστευόσουν. Μπορεί για κάποιο λόγο να σε έφεραν εδώ τώρα. Ίσως ήταν η μοίρα σου να είσαι εδώ τώρα. Αλλά εσύ είσαι πολύ τυχερός που βρήκες κάτι τέτοιο. Έχεις τον τρόπο σου να εκφράζεσαι πλέον, παρά την ανικανότητά σου. Και άσε τον κάθε μαλάκα να σου λέει ό,τι θέλει και να σε κοροϊδεύει. Σε πήραξε κανένας, φίλε? Κώστας, φίλε, παρακαλώ. Μη σκάλωσες με τις μαλακίες που κάνουν, ρε. Όλα καλά είναι. Αγόρι μου, αν δεν κάνεις αυτό που αγαπάς, χέστο. Δεν πειράζει, βρε Οδυσσέα. Αν δεν βοηθάς τον εαυτό σου, χέστο. Αν δεν μιλάς, χέστο. Αν δεν θες να εμπιστεύεσαι κανέναν και να μην μιλάς για εσένα, χέστο. Εντάξει, καταλαβαίνω τι νιώθεις. Βασικά, δεν καταλαβαίνω. Απλώς θέλω να ξέρεις πως έχεις κάποιον πλάι σου. Και ας μην ξέρω να δίνω συμβουλές. Και ας μην ξέρω τι τρέχει μέσα σου. Εδώ θα είμαι. Έστω για να σ' ακούω. Τι είναι αυτό, ρε? Και ας είναι όλα μπερδεμένα στο μυαλό σου. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει, αλλά μην περιμένεις να έρθουν οι καλύτερες μέρες, γιατί οι καλύτερες μέρες είναι αυτές που ζούμε.
Αλλά γιατί εν τέλει δεν εκτιμάμε αυτές τις μέρες? Ο θυμός φταίει, το άγχος, η στεναχώρια ή αυτές οι καταστάσεις που στιβάζονται η μία πάνω στην άλλη? Κανείς δεν κοιτάει τι γίνεται πραγματικά. Τέλος πάντων, ξέρεις τι κατάλαβα? Δεν κατάλαβες, θα πουλήσω αυτό ή τις ζωγραφιές σου. Δεν μπορείς να έχεις τα πάντα λυμμένα σε κάθε περίοδο της ζωής σου. Τα προβλήματα θα ξανάρθουν. Τα λύνουμε πραγματικά ή απλώς τα βάζουμε στην άκρη και μένουν εκεί σαν ανοιχτές πληγές? Άντε πάμε να φύγουμε, πέρασε η ώρα. Εξάλλου η ιστορία δεν επαναλαμβάνεται. Οι άνθρωποι κάνουν τα ίδια λάθη. Καλό σου βράδυ φίλε μου, ελπίζω να τα πούμε σύντομα. Καλό σου βράδυ παλιόφιλε. Μακάρι να ήξερε σε ποιον μιλάει τόσο καιρό αυτό το παιδί. Εμένα μου λέει. Παιδιά, για σας. Από ποιος είστε κυρία μου, ποια είναι η ειδικότητά σας? Εγώ τίποτα, απλά. Μικρόφωνο ρε μαλάκα. Ο Boomer είναι. Ο Boomer. Είμαι ο Boomer, αλλά έχουμε ένα κινητό iPhone. Ναι, εντάξει. Ναι. Ωραία. Όχι έτσι ρε μαλάκα. Δεν κατάλαβες, θα πουλήσω ή αυτό ή τις πολύτιμες σου. Και πάμε. Πάμε. Περίμενε και πάμε. Δεν κατάλαβε. Αυτό το βάζει σίγουρα. Κάτσε ρε φίλε, είμαι λίγο σοκ από αυτό που ήρθε. Περίμενε. Καλησπέρα παιδιά, 380 and the Spiragis Productions. Εδώ κάνουμε τα backstage είναι εδώ, έχουμε το Λίο. Μαθαίνω και kickboxing σε αυτή την ταινία. Μ' αρέσει που σου είπα μην το Θα το στρέψεις. δώσω ρε μαλάκα. Περίμενε, κάτι, περίμενε σου λέω ρε. Κι άλλο ένα που έρχεστε προς τα εμένα. Γρήγορα, πιο γρήγορο περπάτημα. Δεν πειράζει ρε φίλε. Άραξε φίλε. Σε βγάζει, άντε. Δεν με βγάζει. Δεν πειράζει ρε φίλε. Ξεκόλα. Έλα ρε καλά είσαι, έλα τερφός της ρε. Do your thing. Πάμε άλλη μία, έκανα μαλακία, πάμε άλλη μία. Πάμε να χτυπάνε. Μαλάκα εσύ. Σε 2 ώρες. Δεν μπορώ να είμαι καθόλου σοβαρή στα γυρίσματα, γιατί απλά θέλω Θα πέσω, περιμένετε, stop εκεί. Και συνεχίζουμε. γιατί απλά θέλω να πεθάνω στα γύρια, γιατί νομίζω ότι είμαι πολύ αστείο χωρισμένο.